Πώς έγινε αυτό? Ποιος ήταν αυτός? Δεν ξέρω. Τι ήθελε από εμάς? Δεν είμαστε σημαντικοί. Τον σκότωσες? Έκανα αυτό που έπρεπε να γίνει. Θα μπορούσες να σκοτωθείς. Μην μ' αφήσεις ποτέ ξανά μόνο, εντάξει? Εντάξει. Πάνω. Έπρεπε ξανά να σκοτώσεις ανθρώπους, έτσι? Το συνηθίζεις. Κάνουμε αυτό που πρέπει για να επιβιώσουμε. Τα ζώα, ναι. Τα τρώμε. Τα ντρόγκαρ είναι νεκρά έτσι κι αλλιώς. Αλλά οι άνθρωποι κι αυτοί προσπαθούν να επιβιώσουν. Μην το αφήσεις να σε πληγώνει. Στο ταξίδι θα μας επιτεθούν διάφορα πλάσματα. Κλείσε την καρδιά σου στην απόγνωσή τους. Κλείσε την καρδιά σου στον πόνο τους. Μην αφήσεις τον εαυτό σου να νιώσει τίποτα για αυτά. Γιατί δεν νιώθουν τίποτα για σένα. Καταλαβαίνω. Κοίτα. Τόσο καιρό υπήρχε ένα προστατευτικό τείχος γύρω από το δάσος. Αλλά το τείχος έχει σπάσει εκεί. Εσύ τα έκοψες αυτά? Σημάδεψε τα δέντρα που ήθελε να βάλουμε στην πυρά.